Καλησπέρα μάγκες μου, είμαι ο Χάτμο για όποιος δεν ξέρει. Άμα βλέπεις αυτό το κανάλι, καλώς ήρθες. Κάνε ένα sub, καθώς αυτό το κανάλι θα είναι μόνο για streams. Εδώ πέρα θα στριμάρουμε. Αύριο κιόλας θα έχουμε το πρώτο stream. Δηλαδή αύριο σας μιλάω 2 Δεκεμβρίου. Άμα θέλεις τώρα να δεις βιντεάκια, να βλέπεις βιντεάκια, πάνε στο main κανάλι, το έχω στο προφίλ μου. Πάνε να κάνεις εκεί πέρα ένα sub, με βοηθάει πιο πολύ. Και εννοείται με βοηθάει το ίδιο και στα δύο, καθώς στο main έχουμε φάει ban στα streams, γι' αυτό και κάνω αυτό το account. Οπότε εδώ πέρα στριμάκια, αύριο το πρώτο stream, δεύτερο, το πρώτο, μπερδευτικά, κλασικός Χάτμο, όσοι ξέρετε ξέρετε. Τώρα, άμα είσαι sub μου και βρήκες αυτό το κανάλι, κάνε sub και σε αυτό το κανάλι για να μην χάσεις τα στριμάκια που έρχονται. Αυτά λοιπόν μάγκες μου. Μια σύντομη έτσι ενημερωσούλα. Καλό υπόλοιπο σε όλους και τα λέμε. Τσάου.